Φορτούνης και πάλι. Ωραία αλλαγή, ήταν το Ρωσίδη και χειροκροτήματα από την εξέδρα. Ο Γκέκας έξυπνη η κεφαλιά του out. Στο 5ο λεπτό. Η μπάλα κάπου βρήκε, πήρε ύψος, ο Γκέκας χώθηκε μπροστά από τον Κλιμαβίτσιους. Κοιτάξτε. Η μπάλα βρίσκει σε ένα κεφάλι και πετάγεται πανέξυπνα ο Γκέκας. Εκεί που ήταν ο Ζαλιούκας. Έπεσε ο Κατσεμάρσκας προς την πορεία της μπάλας. Εγώ την είπα, αν πήγαινε η μπάλα μέσα δεν θα είχε πολλές πιθανότητες να αποκρούσει ο Λιθουανός τερματοφύλακας. Τώρα εκεί είναι κλεισμένος ο Νίνης με 4 και αναγκάζεται και προσπαθεί να ψάξει. Παρ' αυτά πέρασε η πάσα του. Σπυρόπουλος, ωραία. Γκέκας πάρα πολύ ωραία. Out η μπάλα. Στο 23. Εδώ γυρίσαμε την μπάλα σωστά. Όπως πρέπει να κάνουμε με υπομονή και αυτό που δεν έγινε τώρα γκολ θα γίνει κάποια στιγμή. Από τον Νίνη μπάλα πέρασε. Έφτασε στο Σπυρόπουλο. Πάρα πολύ ωραία σέντρα. Πετάγεται ο Γκέκας. Και πάλι φάση εδώ. Με την μπάλα να περνάει δίπλα. Για να δούμε. Νίνης και πετάγεται και διώχνει ο Κατσεμάρσκας. Ωραίο φάουλ στο 27. Ξαναβλέπουμε. Εδώ και πάλι το φάουλ του Νίνη. Ίδιος τώρα έχει την μπάλα και θα ψάξει τον Γκέκα, ο οποίος δεν θα βρει την μπάλα. Κινήθηκε πάρα πολύ ωραία, αλλά δεν μπόρεσε να βρει την μπάλα. Παρ' όλα αυτά έχει σηκωθεί και η σημαία στο βάθος. Νίνης. Πήρε ωραία ο Φορτούνης. Το σουτ πέφτει, ο Κατσεμάρσκας αποκλούει. Δεν ήταν κοντά ο Γκέκας για να εκμεταλλευτεί. Σπυρόπουλος και η μπάλα είναι out. Στο 42. Εδώ μπορούσαμε να κάνουμε τον γκολ με τον σκόρερ της Λετονίας. Αλλά πιο πριν με τον Φορτούνη που κυνήγησε το πρώτο του γκολ με την εθνική ομάδα. Έπεσε ο Κατσεμάρσκας. Δεν ήταν κοντά ο Γκέκας ώστε με το που έφυγε η μπάλα από τον Λιθουανό γκολκίπερ να τον τιμωρήσει εδώ, αλλά η μπάλα πήγε πιο πλάγια. Καλή στιγμή μετά από αρκετά λεπτά για την ελληνική ομάδα, από το φάουλ του Νίνη και μετά δηλαδή. Εκεί που γυρίζει η μπάλα είναι ο Γκέκας, δεν υπάρχει κανείς κοντά όμως να βοηθήσει και η μπάλα είναι έξω. Ήρθε από πίσω ο Κατσουράνης, εδώ έκαναν το λάθος οι Λιθουανοί. Ο Γκέκας σωστά πέταξε την μπάλα πίσω ώστε να έχει κάποιος καλύτερη οπτική γωνία. Κοιτάξτε εδώ. Είχαν κάνει το λάθος οι Λιθουανοί. Η μπάλα έρχεται μετά το γέμισμα για την ελληνική ομάδα. Ο Γκέκας θέλει να γυρίσει πίσω και να βρει πιο καλά τον Κατσουράνη, ο οποίος βλέποντας ότι έχει καλυφθεί το τέρμα δίνει ύψος στην μπάλα, δίνει λόμπα. Κατσουράνης, το Ρωσίδης. Ζητάνε μπάλα μες στην περιοχή και ο Μήτρογλου και ο Γκέκας. Εκείνο ο Μήτρογλου, η κεφαλιά διώχνει ο τερματοφύλακας. Η απόκρουση από τον Κατσεμάρσκας. Ο Μήτρογλου βρήκε πάρα πολύ ωραία την μπάλα στην κίνηση του το Ρωσίδη. Εξαιρετική σέντρα το Ρωσίδη. Στην ευθεία όλη, δεν υπάρχει τίποτα. Ο Μήτρογλου από εκεί. Η αλήθεια είναι ότι έχει την αίσθηση πως θα τον εκτελούσε τον Κατσεμάρσκας. Σπυρόπουλος. Θα ψάξει ξανά το Μήτρογλου, δοκάρι μπάλα. Στο 55, καταπληκτικά ο Σπυρόπουλος γύρισε για το Μήτρογλου. Η κεφαλιά του στη γωνία βρήκε το δοκάρι. Η φάση δεν έχει τελειώσει. Να ο Νίνης, να το γκολ, 1-0. Στο 56 η ελληνική ομάδα καταφέρνει με το Σωτήρι Νίνη να βρει το ρήγμα στην πολυπρόσωπη άμυνα των Λιθουανών. Τη γλίτωσαν πριν από 30 δευτερόλεπτα. Με την κεφαλιά του Μήτρογλου πήγε στο δοκάρι. Δεύτερη φορά δεν υπήρχε περίπτωση να την γλιτώσουν. Πήρε ωραία ο Νίνης, φέρνει την μπάλα από το αριστερό πόδι στο δεξί και πετυχαίνει ένα γκολ που είναι εξίσου σημαντικό με εκείνο στο Τελαβίβ πριν από ένα χρόνο. Εδώ Σωτήρης Νίνης. Νίνης. Ζητάει μπάλα ο Μήτρογλου. Νίνης Μήτρογλου. Πολύ ωραία. 2-0. 1-2. Νίνης Μήτρογλου. Και από τον Μήτρογλου το πλασέ μας κάνει να ηρεμήσουμε, μας κάνει πλέον να σκεφτούμε από τώρα τα μάτς του Οκτωβρίου. 2-0 στο 72. Ένα πάρα πολύ ωραίο γκολ, αυτό που χρειαζόταν από την αρχή του παιχνιδιού για να σπάσει μια καλά οργανωμένη αλλά άτεχνη άμυνα. Πήρε την μπαλονίνη, του τη ζήτησε ο Μήτρογλου, του την έδωσε. Κοιτάξτε, κάνει την κίνηση. Τη δίνει στον Νίνη και αυτός με τη μία
την πετάει γλυκά εκεί όπου ο Μήτρογλου με το σώμα του δεν υπάρχει περίπτωση να τον σπρώξουν και να πέσει κάτω. Από την ώρα που πέρασε και κρατήθηκε όρθιος, το πλασέ του στη γωνία του Κατσεμάρσκας. Ένα πάρα πολύ ωραίο γκολ μεταξύ δύο από τον βασικό πρωταγωνιστών της Εθνικής Ομάδας Νέων του 2007, που υπό τον Νιόπλια είχε φτάσει στη δεύτερη θέση της Ευρώπης απέναντι στους Ισπανούς. Είχαμε χάσει εκείνον τον τελικό στην Αυστρία. Το Ρωσίδης, Τζιόλης, πολύ ωραία. Και πάλι για τον Τοροσίδη. Το shootout στο 79. Λοιπόν, μείνετε μαζί μας, γιατί σε πολύ λίγο θα βάλουμε στο μικροσκόπιο την επόμενη αντίπαλό μας, την Βοσνία. Θα δούμε το απόψινό 4-1 κόντρα στην Λετωνία με ανατροπή. Θα δούμε και το πρόσφατο της Παρασκευής, το 8-1 μέσα στο Λιχτενστάιν για την επόμενη αντίπαλό μας. Αλλά υπάρχουν και πάρα πολλά γκολ. Σχεδόν όλη η Ευρώπη έπαιζε απόψε. Υπάρχουν πάρα πολλά γκολ από πολλά και σημαντικά παιχνίδια που είχαμε για τα προκριματικά. Μείνετε συντονισμένοι. Πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε. Όταν έχεις τη γυναίκα σου προπονητή,